κοιμωτό μας. Εμείς θα δούμε τη δήλωση ο θείος του στη Σύση Καλίνη με την ευχή να γίνει το θαύμα. Συμμετέχετε πολύ ενεργά εφόσον είστε και όλα στα χωριά σας και βοηθάτε με τον τρόπο σας. Θέλω να μου μιλήσετε λίγο για τη σημερινή μέρα. Βοηθάμε με τον τρόπο μας γιατί μας βοηθάει πάρα πολύς κόσμος και η σημερινή εκδήλωση είναι ένα μικρό δείγμα αυτής της μεγάλης αγάπης που πολλοίς κόσμος έχει για τα χωριά αλλά και για πάρα πολλά άλλα ιδρύματα που αυτή την περίοδο περνάμε δύσκολα. Να βιώνετε ένα πολύ δύσκολο προσωπικό πρόβλημα υγείας. Μιλάω για τον ανεψίο σας, τον Τόμας Πρωτόπαπα. Είστε εδώ, δίνετε το παρόν, οργανώνετε κάτι και είστε εδώ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Κοιτάξτε, για μένα προσωπικά ο Τόμ είναι εδώ. Γιατί πάντα ερχόταν από μικρός και εφόσον είναι πάντα κοντά μας, δεν μπορεί η ζωή μας να σταματάει γιατί είναι μια υποστήριξη και για αυτόν και νομίζω ότι είναι άλλο κομμάτι το προσωπικό βίωμα κάθε οικογένειας και άλλο υποχρέωση που έχεις προς τη δουλειά και προς τα παιδιά που και αυτά έχουν ανάγκη για ένα καλύτερο αύριο. Είστε εκεί, στηρίζετε ακόμα την οικογένεια. Έχουμε κάποιο νέο της εξέλιξης της υγείας του? Όχι, νομίζω ότι αυτό που είχαμε πει πριν πολύ καιρό δεν έχει αλλάξει. Είναι στάσιμη κατάσταση και περιμένουμε όλοι την αντίδρασή του. Και ευχόμαστε και προσευχόμαστε για ένα θαύμα. Πάντα τα θαύματα πρέπει να είναι μέρος της σκέψης και της ζωής μας. Εμείς το ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας.